Είμαι από οικογένεια Κωνσταντινοπολιτών, γεννήθηκα στον Πειραιά, μεγάλωσα στον Πειραιά και τα περισσότερα μου χρόνια είναι ο Πειραιάς. Υπηρέτησα στο πολεμικό ναυτικό, το τότε βασιλικό ναυτικό, Βιτανή, όχι Ποινή. Είχα επιτύχει στη σχολή εφέδρων αξιωματικών. Δημιουργήθηκε τότε μόλις το 1946 η σχολή εφέδρων αξιωματικών και το 1947 που έδωσα εγώ εξετάσεις, μετά βγήκαν τα αποτελέσματα και έτσι όταν ορκιστήκαμε πια ως έφεδροι σημεοφόροι, ήρθα κάτω στα αναρκαλευτικά και από τότε το Φεβρουάριο του 1948 ήμουνα συνεχώς στα αναρκαλευτικά. Οπότε στο ένα, το πρώτη φορά ήταν στον ΙΑ 2066 Πάραλος και μετά ήταν τον ΙΑ 2056 το Παξί. Τώρα εμείς τα αναρκαλευτικά ξεκινάγαμε με την αλληλεία ερεύνης. Ήταν ένας τρόπος, είμαστε παράλληλα πλέοντα τα πλοία και είχαμε πίσω τα εργαλεία μας, όπως είναι οι ανεμότρατες. Εμείς είχαμε στην πρίμη αριστερά και δεξιά σειρματόσκηνο χοντρό, στην άκρη κατέληγε σε μία πόρτα η οποία έκανε κάτι κλίσεις και τέτοια και στη μέση είχαμε άλλο ένα σειρματόσκηνο που το λέγαμε καταδύτη. Αυτό κανόνιζε το βάθος που θέλουμε εμείς να ψαρέψουμε. Οπότε την ώρα που έρναγε το εργαλείο το δικό μας και ακούμπαγε, το καταλαβαίναμε εμείς. Πρώτα ο ύπαρχος το μόνο που έκανε, κράταγε το σειρματόσκηνο στα χέρια του και το παρακολουθούσε. Εκτός από αυτού, αμέσως, ενώ ας το πούμε ξεκινώντας έκανε ένα τόξο έτσι το εργαλείο μας, όταν έβγασε την άρκη άρχιζε και μας έδειχνε ότι έρχεται πίσω, το οποίο σημαίνει ότι βρήκε αντίσταση. Το σειρματόσκηνο της νάρκης στην άκρη του εργαλείου υπήρχε ψαλίδι, το οποίο με την τριβή κοβόταν. Εάν ήταν πιο δύσκολο είχαμε και εκρηκτικό μαχαίρι εκεί, έκανε την έκρηξη και το κοβότανε και ανέβαινε η νάρκη. Βέβαια, άμα ανέβει η νάρκη θέλει και προσοχή. Μας ακολουθούσαν πάντα τα βοηθητικά, τα οποία η πρώτη τους δουλειά ήταν να ρίχνουν σημαντήρες, να δείχνουν το μέρος που ψαρεύτηκε και εν συνεχεία έρχονταν το άλλο πιο πίσω και τις έσκαγε, τις σκάγανε τις νάρκες. Υπήρχαν βέβαια διαφόρων ειδών νάρκες. Πρώτον ήταν οι κρουστικές που έπρεπε να κουτουλήσεις απάνω. Ήτανε οι ακουστικές με το θόρυβο. Ήτανε οι μαγνητικές, γι' αυτό εμείς σε τακτικά χρονικά διαστήματα κάναμε το anti-gouging, δηλαδή τον αντιμαγνητισμό, για να μην έχουμε τέτοια περίπτωση. Δεν είναι που λέγανε ότι την τραβάει την άρκη και έρχεται. Δεν είναι όπως πέρναγες από πάνω, εάν γινόταν αυτή η διάσπαση του μαγνητικού πεδίου, γινόταν η έκρηξη. Οι άλλες που είναι οι πιο δύσκολες ήταν αυτές οι ηλεκτρομαγνητικές. Αυτές ήταν συνήθως σε ρηχά μέρη, τα οποία ήταν κατάλληλα για αποβάσεις και αυτές ήταν στο βυθό, δηλαδή στην αμμουδιά ήτανε. Για αυτές είχαμε μια ειδική πετρελαιομηχανή, τα ναρκαλευτικά, την οποία λέγαμε η 540, δηλαδή 540 κιλοβάτ. Εκτείναμε καλώδιο πολλά μέτρα, 200 μέτρα, 300 μέτρα και είχαμε στην άκρη είχαν γυμνό το καλώδιο με ένα μολύβι, ενώ το άλλο ήταν εντυλιγμένο με ειδικό προστατευτικό και έπρεπε να περάσουμε ορισμένες φορές, 10, 12, 14 φορές
πήγαινε έλα και συνέχεια να δίνει ρεύμα 2.500 βολτ και τέτοια πράγματα. Βέβαια, δεν γινόταν αλλιώς και έτυχα εγώ έξω από τον υφαλάβλακα του Μεσολογγίου που εμείς τα μικρά ναρκελευτικά τα ξύλινα, ενώ οι Εγγλέζοι ήταν τα σιδερένια, τα μεγάλα, τα Fleet Minesweeper, και εμείς κάναμε τον τζαμαδουρά που ρίχναμε σημαντήρες και ξαφνικά γίνεται μια έκρηξη και άσπρισε η θάλασσα. Άλλωστε γι' αυτό μας είχαμε πάει εκεί, είχαν έρθει οι Εγγλέζοι. Φαίνεται ότι είχαν πληροφορίες για τέτοια ανάρκη και τις σκάσαμε. Κατά την επιστροφή των πλοίων μας από τη Μέση Ανατολή είχαμε αρκετά ατυχήματα από ναρκοπαίδιο. Τα πλοία ερχόντουσαν που δεν είχαν υπόψη τους τίποτε. Δεν είχε γίνει ακόμα αυτή η διαδικασία να πάρουν χάρτες και το ένα και το άλλο. Λοιπόν, έξω από τις φλέβες ήταν ναρκοπαίδια. Και όταν γυρίσανε, πώς να το πω, ήταν πολύ δύσκολη η είσοδος. Οπότε βέβαια αμέσως αυτοί αναγκαστικά αρχίσανε εκ των ενόντων να κάνουν ναρκαλία. Είχαν στην πλώρη τους κάτι συστήματα, όχι στην πρίμη, είχαν στην πλώρη τους συστήματα για να προλαβαίνουν να δουν την άρχη, ας το πούμε. Τέτοια πράγματα, γιατί στην αρχή ήταν πολύ δύσκολο. Το πρώτο βήμα που έπρεπε να κάνουμε ήταν να τα ψάξουμε αυτά τα σημεία που μας είχαν ορίσει με τους χάρτες τους οι Γερμανοί, και έπρεπε να κάνουμε την αλληλεία ερεύνης για να διαπιστώσουμε σε τι βάθος είναι, σε ποια σημεία είναι, τι είδους νάρκες είναι, γιατί ανάλογα με τις νάρκες ήταν και ο τρόπος αλληλείας και αντιμετωπίσεως, και οπωσδήποτε ήταν πολύ βοηθητικό αυτό. Ξεκινήσαμε και δημιουργήθηκαν οι πρώτοι διάβλοι στους βασικές διαδρομές για να μπορέσουν να ταξιδέψουν και τα πλοία τα επιβατικά της εποχής εκείνης, και λίγο με το φάρδημα του διάβλου έφτανε στο σημείο η όλη η περιοχή, ας πούμε ο Κορινθιακός ή ο Πατραϊκός, να καθαρίσει, να μην έχει πρόβλημα στο τέλος. Και μετά το 1952 το Φεβρουάριο πήρα το απολυτήριον μετά από 5ετή υπηρεσία. Το κακό ποιο είναι, ότι παρά το γεγονός ότι είχαμε αποκτήσει αρκετή πείρα, το Υπουργείο δεν μας έδωσε έστω ένα δίπλωμα του τρίτου για να ξεκινήσουμε ύστερα όσοι θέλανε να ταξιδέψουν. Αλλιώς υπήρξα εγώ και ύπαρχος στο ναρκαλευτικό και κυβερνήτης. Και μετά, εάν ήθελα να ταξιδέψω, δεν είχα τα προσόντα, τα τυπικά, και έπρεπε να πάω να δουλέψω ως μούτσος, ας το πούμε, σε ένα οποιοδήποτε καράβι, να δημιουργήσω τις προϋποθέσεις για να δώσω εξετάσεις, και αυτό, εντάξει, ήταν κάτι που εμένα δεν μου άρεσε.